Ας δούμε λοιπόν τι ακριβώς συμβαίνει όταν μιλάμε για μια ενδοαυλική αντιμετώπιση με λέιζερ στους κυρσούς και θέλω να περιγράψετε εδώ τι ακριβώς συμβαίνει. Καταρχάς, εδώ βλέπουμε το πρώτο στάδιο της επέμβασης, το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό για μένα και αφορά την υπερηχογραφική χαρτογράφηση του φλεβικού δικτύου που θα πρέπει να δουλέψουμε. Σε τι μας εξυπηρετεί αυτό? Μας εξυπηρετεί στο να φτιάξουμε ένα χάρτη του φλεβικού συστήματος, του επιφανειακού φλεβικού συστήματος, όπου εκεί θα βλέπουμε, θα έχουμε σημειώσει από πού ξεκινάει η παλινδρόμηση, πού πηγαίνει, ποιο είναι το αγκείο που έχει πρόβλημα, πόσο μεγάλο είναι, πόσο μακριά βρίσκεται το δέρμα, πού έχει σημαντικές διακλαδώσεις, πού ακολουθεί η παλινδρόμηση, ποιες από αυτές τις διακλαδώσεις ακολουθεί η παλινδρόμηση, πού έρχονται οι κυρσοί, αν υπάρχουν αυτό που ονομάζουμε διατητραίνουσες φλέβες, όπου συνδέουν το επιφανειακό δίκτυο με το ενδοβάθη και όλα αυτά. Αυτές είναι τρομερά σημαντικές πληροφορίες, τις οποίες εγώ προσωπικά τις παίρνω ακριβώς πριν ξεκινήσω το χειρουργείο. Όλα καταγράφονται, τα πάντα. Και ξεκινώντας, έχουμε στο μυαλό μας μέσα ένα πάρα πολύ λεπτομερή χάρτη του φλεβικού συστήματος. Όχι μόνο στο μυαλό όμως, γιατί το βλέπετε ανά πάση στιγμή. Σαφώς. Τι ακριβώς συμβαίνει. Είναι όλη η επέμβαση είναι υπερηχογραφικά καθοδηγούμενη. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μάτια μέσα στο πόδι και μάλιστα εξαιρετικά καλής ποιότητας, από την πρώτη στιγμή έως την τελευταία. Από τη στιγμή της παρακέντησης δηλαδή, όπου μπαίνουμε μέσα στη φλέβα, από τη στιγμή που προωθούμε το καθετήρα των λέιζερ μέχρι σε όλο το μήκος της φλέβας που θα δουλέψουμε, από την έχηση της αναισθησίας γύρω από τη φλέβα, όσο και κατά τη διάρκεια της καταστροφής της φλέβας, μέχρι και στο τέλος του τελικό έλεγχο.